Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι. Αυτή εδώ, κάτσε από μακριά για να φανεί. Αντρέα, φαίνεται εδώ. Φαίνεται. Αυτή εδώ είναι μία αφίσα. Συγκεκριμένα είναι η αφίσα της ταινιάρας Fellowship of the Ring, την οποία μου την έστειλε ο φίλος μου ο Θείος Άγγελος. Αυτή η αφίσα λοιπόν, όπως και όλες οι υπόλοιπες που εκπροσωπούν συγκεκριμένες ταινίες, είμαι σίγουρος 1000% πως δεν έχουν πάρει, ρε παιδί μου, τα απαραίτητα credits που αξίζουν. Τα την πάω που γίνεται και τεράστια. Γιατί μία αφίσα, κυρίες και κύριοι, είναι πάρα πολλά περισσότερα από μία εικόνα που απλά δείχνει τους πρωταγωνιστές μας. Επειδή λοιπόν πολλοί από εσάς έχω δει κυρίως στο Instagram πως μου γράφετε ότι δεν γουστάρετε πλέον να βλέπετε τα trailers από τις ταινίες διότι καταλήγουν να σποιλάρουν ολόκληρη την ταινία. Έχω σήμερα τη λύση στο πρόβλημά σας. Γιατί σήμερα θα σας δείξω τον τρόπο να καταλαβαίνετε τι καπνό φουμάρει μία ταινία μόνο κοιτάζοντας την αφίσα της, χωρίς να χρειαστεί να δείτε κανένα τρέιλερ. Έτοιμοι! Φύγαμε! Ποιο είναι λοιπόν το concept σήμερα, κυρίες και κύριοι? Θα πάρουμε αφίσες γνωστών ταινιών και θα δείτε πως εάν τις αναλύσουμε, στο τέλος καταλαβαίνουμε το τι παίζεται με τη συγκεκριμένη ταινία. Ξεκινάμε λοιπόν. Πρώτη αφίσα που θα αναλύσουμε είναι η αφίσα της ταινίας The Batman. Η οποία αφίσα του The Batman είναι από τις λίγες σύγχρονες αφίσες που κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Αρχικά, το πρώτο πράγμα που κοιτάει οποιοδήποτε σε μία αφίσα ταινίας είναι τα χρώματά της. Η αφίσα της ταινίας The Batman λοιπόν θέλει να ξεκαθαρίσει εξ αρχής πως πρόκειται για ένα thriller δράσης, γι' αυτό και χρησιμοποιεί τα χρώματα πορτοκαλί, κόκκινο και μαύρο. Το πορτοκαλί χρώμα λοιπόν, που είναι και αυτό που καλύπτει το μεγαλύτερο μέρος της συγκεκριμένης αφίσας, δίνει την αίσθηση πως οι πρωταγωνιστές μας είναι χαμένοι μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Νιώθουν άβολα μέσα σε αυτόν, νιώθουν ξένοι, είναι σε απόγνωση. Το κόκκινο χρώμα τώρα είναι το χρώμα της εγκληματικότητας, του πόνου και του θυμού. Γι' αυτό και με αυτό το χρώμα είναι χρωματισμένος και ο τίτλος της ταινίας και κατ' επέκταση το όνομα του χαρακτήρα. Η δράση τώρα θα μου πεις πού είναι, ρε Θωμά. Δεν βλέπεις τις φωτιές από πίσω που έχει πάρει Gotham? Η οποία φωτιά, εκτός από την Gotham, καίει και τους ίδιους πρωταγωνιστές μας. Όλοι οι πρωταγωνιστές μας καίγονται, εκτός όμως από τον Bruce Wayne, ο οποίος βρίσκεται μπροστά από αυτή. Και βρίσκεται μπροστά από αυτή γιατί την δουλειά του να καεί την έχει αναλάβει ο δεύτερος εαυτός του, ο Batman. Ένας Batman, ο οποίος στην αφίσα είναι ο μεγαλύτερος σε μέγεθος χαρακτήρας και έχει τοποθετηθεί και στο κέντρο της αφίσας. Πολύ απλά γιατί αυτός ο χαρακτήρας είναι και ο πιο ισχυρός αυτού του σύμπαντος. Από κάτω τώρα από τον Batman βρίσκονται οι δευτερεύοντες χαρακτήρες σε πιο μικρό μέγεθος και κάτω από αυτούς, όπως προείπαμε, βρίσκεται ο Bruce Wayne, ο οποίος όμως Bruce Wayne βρίσκεται στο κέντρο ενός στόχου που έχει ένα ερωτηματικό. Προσέξτε τώρα, αυτό σημαίνει πως ο Bruce Wayne είναι ο βασικός στόχος του The Riddler, αλλά παιδιά, είναι και ο μοναδικός χαρακτήρας ο Bruce Wayne, ο οποίος στην αφίσα δεν κοιτάει το θεατή στα μάτια, αλλά κοιτάει αλλού. Όλοι οι χαρακτήρες σε κοιτάνε στα μάτια, προσπαθώντας να καλέσουν και εσένα στο να αποκαλύψεις την αλήθεια, όπως λέει η λεζάντα από πάνω τους, όμως ο Bruce Wayne κοιτάει έξω από όλο αυτό. Πολύ απλά κοιτάει το τι γίνεται στον κόσμο του, το χάος που δημιουργείται. Όλοι οι άλλοι είναι ένοχοι και μέρος αυτής της αλήθειας που καλούνται να αποκαλύψουν. Ο μοναδικός που δεν είναι, είναι ο Bruce Wayne. Και δεν θα γίνει και ποτέ μέρος αυτής. Παρόλο που είναι ο στόχος, έτσι. Α, ναι. Και τις φωτιές αυτές θα κληθεί να τις ξεπεράσει παρέα με τον Batmobile του που βρίσκεται μπροστά από αυτές. Αυτό το καταλάβουμε. Πείτε μου τώρα, σας περιέγραψα ολόκληρη την ταινία από την αφίσα ή όχι? Δείτε λοιπόν τώρα ένα αντίστοιχο παράδειγμα παρόμοιας ταινίας που αντιμετωπίζει τα πράγματα όμως εντελώς διαφορετικά. Και η δεύτερη αφίσα που θα αναλύσουμε είναι φυσικά η αφίσα της ταινίας The Dark Knight. Τι νομίζετε, βρε, θα την άφηνα απ' έξω από αυτό το βίντεο? Παρόλο που και στις δύο περιπτώσεις μιλάμε για ταινίες Batman, θα δείτε πως η ταινία The Dark Knight τον χαρακτήρα Batman τον παρουσιάζει εντελώς διαφορετικά. Και αυτό γίνεται ξεκάθαρο από την πολύ διαφορετική χρήση χρωματικής παλέτας. Γιατί η αφίσα του The Dark Knight στο μεγαλύτερο της μέρος είναι καλυμμένη με το χρώμα μπλε. Σκούρο μπλε. Το μπλε χρώμα λοιπόν είναι ένα πολύ κοινό χρώμα που χρησιμοποιείται, ρε παιδί μου, στις αφίσες των ταινιών δράσης, όπως είναι η ταινιάρα του Christopher Nolan, The Dark Knight. Συγγνώμη, δεν κρατήθηκα να μην το πω.
Το μπλε χρώμα στην αρνητική πτυχή του, όταν δηλαδή χρησιμοποιείται σε σκοτεινούς τόνους, συμβολίζει την λύπη και την κατάθλιψη. Στην θετική του τώρα πτυχή, το μπλε συμβολίζει την εμπιστοσύνη, την ευφυΐα και την ηρεμία. Το πιο σημαντικό στοιχείο όμως εδώ, παιδιά, είναι η χρήση ενός άλλου χρώματος, του πορτοκαλί. Ένα χρώμα που, όπως είπαμε και πριν, συμβολίζει, ρε παιδί μου, το ότι ο πρωταγωνιστής μας είναι χαμένος, το ότι βρίσκεται εκτός του comfort zone του, κάτι που έρχεται σε σύγκρουση με αυτά που συμβολίζει το χρώμα μπλε και δεν έρχεται μόνο εκεί, αλλά και οπτικά. Γι' αυτό και αυτός ο συνδυασμός είναι και ο πιο κοινός που βλέπουμε, δηλαδή του μπλε και του πορτοκαλί, στις ταινίες δράσης. Η γωνία λήψης της φωτογραφίας τώρα, η γωνία λήψης δηλαδή που βλέπουμε τον Batman από κάτω προς τα πάνω, αναδεικνύει το μεγαλείο του συγκεκριμένου χαρακτήρα. Συμβολίζει με άλλα λόγια πως ο συγκεκριμένος χαρακτήρας έχει πολύ μεγάλη δύναμη. Όμως, εάν κοιτάξουμε πίσω από την πλάτη του Batman και λίγο πιο πάνω, θα δούμε πως το λογότυπο του, το σύμβολο αυτού του χαρακτήρα, φλέγεται. Κάτι που σημαίνει πως το σύμβολο Batman σε αυτή την ταινία θα απομυθοποιηθεί. Σε μια ταινία με έντονο το στοιχείο του μυστηρίου, όπως άλλωστε μαρτυρούν και οι καπνοί πίσω από τον πρωταγωνιστή μας. Φεύγουμε λοιπόν από το The Dark Knight και πάμε σε μια άλλη αφίσα άλλης ταινίας, αμιγώς δραματικής, και ο τίτλος αυτής, Joker. Προσέξτε, εδώ πριν καν φτάσουμε στο να αναλύσουμε την ταινία, έχουμε ένα υποσυνείδητο μήνυμα. Ο τίτλος της ταινίας δεν είναι The Joker, αλλά σκέτο Joker. Θέλοντας το project να σου ξεκαθαρίσει από την αρχή πως ο Joker που θα δεις στη συγκεκριμένη ταινία δεν είναι ο Joker που ξέρεις. Λοιπόν, η γωνία λήψης σε αυτήν εδώ την αφήσανε και πάλι από κάτω προς τα πάνω, όπως ήταν και στο The Dark Knight, μόνο που αυτή τη φορά ο πρωταγωνιστής μας βρίσκεται πιο μακριά από τον φακό. Και συγκεκριμένα, εάν παρατηρήσετε, βρίσκεται στην μέση μιας σκάλας, στη μέση της διαδρομής της. Αυτό λοιπόν το στήσιμο μας δηλώνει υποσυνείδητα πως σε αυτή την ταινία θα δούμε έναν χαρακτήρα που προσπαθεί να βρει το δρόμο του. Προσπαθεί να βρει το μεγαλείο του. Όσο για τα χρώματα των ρούχων του, κυρίες και κύριοι, δεν είναι καθόλου τυχαία επιλογή. Γιατί ο κλασικός Τζόκερ, όπως όλοι γνωρίζουμε, φοράει πράσινο και μοβ. Όχι όμως αυτός, διότι όπως προείπαμε, δεν είναι ο Τζόκερ που ξέρεις, αλλά ένας διαφορετικός Τζόκερ. Και μάλιστα τα χρώματα κόκκινο, κίτρινο και λίγο πρασινάκι που φοράει δεν είναι καθόλου τυχαία, περιγράφουν επακριβώς τον χαρακτήρα το συγκεκριμένο. Πάμε λοιπόν να τα πιάσουμε ένα-ένα, από το περισσότερο προς το λιγότερο. Το κόκκινο χρώμα, το οποίο καλύπτει και το μεγαλύτερο μέρος της αμφίεσής του, συμβολίζει τα εξής: τον κίνδυνο, την επιθετικότητα, την περιφρόνηση και τον πόνο. Το κίτρινο τώρα συμβολίζει τον φόβο, τον φθόνο, την κατάθλιψη και την αρρώστια. Ενώ οι πράσινες πινελιές ενισχύουν, καθώς υποδηλώνουν και αυτές, την αρρώστια. Τώρα θέλω να προσέξουμε το στήσιμο αυτής της ταινίας, καθώς ο πρωταγωνιστής μας φαίνεται να έχει βγει μέσα από μια εικονική πύλη, καθώς έτσι θέλει υποσυνείδητα να σου πει η ταινία πως θα σου παρουσιάσει έναν ολοκένουργιο χαρακτήρα από το σύμπαν της DC και όχι αυτόν που ξέρεις. Όπως επίσης ότι θα σου παρουσιάσει και έναν ολόκληρο καινούριο κόσμο. Έναν κόσμο όμως που, όπως θα δείτε, ο πρωταγωνιστής μας δεν είναι, ρε παιδί μου, και ο πιο ορθολογικός πρωταγωνιστής, αφού φαίνεται να βγαίνει έξω από αυτόν τον κόσμο. Παρόλο που το στήσιμο της εικόνας τον θέλει να βρίσκεται στο κέντρο, αυτός φεύγει και πηγαίνει προς τα πλάγια, γιατί για να βρει τη γαλήνη του πρέπει να βγει έξω από αυτόν τον κόσμο, για να δει το φως του, όπως αυτός που τον βαράει από τη μεριά που γυρνά και κοιτάει ψηλά στον ουρανό. Ελπίζω να γουστάρετε τη φάση μέχρι τώρα, γιατί εγώ καραγουστάρω, λοιπόν προχωράμε. Επόμενη αφίσα ταινίας είναι, παιδιά, μια πανέξυπνη αφίσα, την οποία πάντοτε θα αναφέρω όταν η συζήτηση πηγαίνει προς τα εκεί, και μιλάω για την αφίσα της ταινίας Mr. and Mrs. Smith. Καταρχάς, λέω να αφήσουμε για τώρα τουλάχιστον στην άκρη το ζευγάρι το οποίο φαίνεται να είναι βγαλμένο από φυσικό Photoshop, και μιλάω για την Angelina Jolie και τον Brad Pitt. Και πάμε να δούμε λίγο τα χρώματα. Λοιπόν, όταν βλέπετε αφίσα ταινίας η οποία έχει ως φόντο λευκό χρώμα και μαύρα γράμματα στον τίτλο, κατά 99,9% πρόκειται για κωμωδία. Τώρα, εάν έχει και τρύπες από σφαίρες αντί για τελείες στον κύκλο, τότε μιλάμε για κωμωδία δράσης. Τώρα, ο μινιμαλισμός σε αυτές τις περιπτώσεις έχει έναν και μόνο σκοπό. Αυτός είναι να πέσει το μάτι σου, να εστιάσει δηλαδή στους χαρακτήρες που εμφανίζονται στη συγκεκριμένη αφίσα. Όχι δηλαδή ότι θα δυσκολευόμαστε κιόλας, γιατί μιλάμε για τον Brad Pitt και την Angelina Jolie. Είπαμε συνήθως όμως συμβαίνει αυτό, γιατί σε αυτή την περίπτωση θέλει και αυτό, αλλά θέλει και επίσης να τονίσει
την απόσταση που υπάρχει μεταξύ αυτών των δύο χαρακτήρων, ότι τους χωρίζει ένα μεγάλο χάσμα. Κοιτάξτε όμως εδώ την πανέξυπνη ιδέα πίσω από αυτή την αφίσα. Οι πρωταγωνιστές μας, ναι μεν εμφανίζονται ως απόμακροι, αλλά αν τους πάρεις και τους γυρίσεις ανάποδα, θα δεις πως στην ουσία ο ένας στηρίζεται στην πλάτη του άλλου. Δηλαδή, ναι μεν φαίνονται να έχουν τεράστια απόσταση μεταξύ τους, αλλά στην ουσία συνδέονται πάρα πολύ. Spoiler alert λοιπόν, εάν δεν έχεις δει την ταινία Mr. and Mrs. Smith. Οι πρωταγωνιστές μας λοιπόν είναι ένα παντρεμένο ζευγάρι, το οποίο όντως φαίνεται να έχει μεγάλο πρόβλημα ο γάμος τους, φαίνεται να μην τα βρίσκουν πολύ, φαίνεται όντως να τους χωρίζει ένα μεγάλο χάσμα, μέχρι να ανακαλύψουν ότι και οι δύο είναι πολύ ικανοί μυστικοί πράκτορες, τόσο ικανοί που μπορεί να κρύψει την αληθινή του ταυτότητα ο ένας από τον άλλον. Πανέξυπνη ιδέα. Πανέξυπνη. Δηλαδή στην ουσία θα μπορούσε να πει κανένας ότι είναι η ταινία Pretty Woman αλλά με όπλα. Σωστά! Λάθος! Δεν βλέπεις τη ροζ γραμματοσειρά, ρε. Βασικά και να μην την είδες εσύ, την έχει δει σίγουρα το υποσυνείδητό σου. Προχωράμε. Και μιας και αναλύσαμε το Inception τώρα τελευταία, πάμε να αναλύσουμε και την αριστουργηματική αφίσα του. Είπαμε παιδιά, thriller δράσης, οπότε ποιο χρώμα θα έχει στο σύνολό της η αφίσα της συγκεκριμένης ταινίας, μα και φυσικά το μπλε, σε σκούρες αποχρώσεις πάντα. Με το κόκκινο να ντύνει και τον τίτλο της ταινίας, θέλοντας να σου δηλώσει πως πρόκειται να δεις μια ιστορία αιματηρή και σκληρή. Προσέξτε τώρα, το φως στη συγκεκριμένη αφίσα είναι τοποθετημένο στο κέντρο της και λίγο πιο κάτω. Το μάτι καταρχάς κάθε ανθρώπου να ξέρετε πως αυθόρμητα το πρώτο πράγμα που κοιτάει είναι το φως σε μια αφίσα. Και επίτηδες έχει βάλει εκεί ο δημιουργός το φως, γιατί εκείνο το σημείο είναι που θέλει να προσέξεις, γιατί σε εκείνο το σημείο είναι και που παραμορφώνεται ο κόσμος πίσω από τους πρωταγωνιστές. Δηλαδή στην ουσία τι σου λέει, πως θα δεις μία sci-fi ταινία. Ένας κόσμος που εάν προσέξετε θα δείτε πως δεν περιέχει ούτε ανθρώπους μέσα του, ούτε αυτοκίνητα, και τον χωρίζει στη μέση μία κίτρινη γραμμή. Θα έλεγε κανείς δηλαδή πως εδώ πέρα ο δημιουργός θέλει να σου δώσει πως αυτός ο κόσμος στην ουσία είναι ένα crime scene, μια σκηνή εγκλήματος. Άρα εγκληματικό sci-fi, ένα μήνυμα το οποίο ενισχύεται και από το γεγονός πως κάποιοι από τους χαρακτήρες εδώ πέρα κρατούν και όπλα στα χέρια. Βέβαια, αυτά που είπα ισχύουν μόνο για την πάνω πλευρά του κόσμου, γιατί η κάτω πλευρά, εάν δείτε, έχει κανονικότατα οχήματα με μια λεζάντα από επάνω να λέει πως το μυαλό σου είναι η σκηνή του εγκλήματος, θέλοντας έτσι να μας δηλώσει πως η ιστορία που θα δούμε στη συγκεκριμένη ταινία πρόκειται για έναν εφιάλτη. Μάλιστα, σε αυτή την ιστορία κανένας δεν θα ξέρει ποιος είναι ο καλός και ποιος είναι ο κακός. Άλλωστε, όλοι οι χαρακτήρες σε αυτή την αφίσα, μάλλον κανείς χαρακτήρας σε αυτή την αφίσα, δεν κοιτάει προς την ίδια κατεύθυνση. Όλοι κοιτάνε σε διαφορετικές μεριές. Κάτι που ενισχύει το στοιχείο του μυστηρίου. Άρα, crime, sci-fi, mystery. Και έτσι, πολύ απλά, έχουμε ολόκληρο το concept της ταινίας. Και για το τέλος θα πάμε σε ένα πόστερ μιας ταινίας του αγαπημένου μου Quentin Tarantino με τον τίτλο Pulp Fiction. Άλλο ένα πανέξυπνο πόστερ, το οποίο πήγασε βέβαια και από την πανέξυπνη ιδέα της ταινίας. Πάμε πρώτα στα χρώματα όμως και μετά θα πω στο πιστό. Εδώ βλέπουμε ξεκάθαρα έναν συνδυασμό από κόκκινο και κίτρινο. Το κόκκινο και το κίτρινο είναι τα δύο χρώματα τα οποία τραβούν περισσότερο το ανθρώπινο μάτι. Ο συνδυασμός τους λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί μία ένταση στο θεατή. Του δίνει υποσυνείδητα να καταλάβει πως θα δει κάτι έντονο, κάτι γρήγορο, κάτι συναρπαστικό, αλλά ταυτόχρονα πως θα δει και κάτι επικίνδυνο. Και πάμε τώρα στο ζουμάκι. Ολόκληρη η αφίσα της ταινίας Pulp Fiction παραπέμπει σε ένα περιοδικό. Κάτι που είναι και μονόδρομος, γιατί αν δεν το γνωρίζατε, ολόκληρο το κόνσεπτ της συγκεκριμένης ταινίας στηρίζεται στα περιοδικά Pulp που κυκλοφόρησαν από το 1896 μέχρι και τα 50's, τα γνωστά με τον τίτλο The Pulps. Αυτά λοιπόν τα φθηνά περιοδικά είχαν μέσα τους ιστορίες που είχαν να κάνουν με βία, με ναρκωτικά, με όπλα, γενικά με εγκληματικότητα. Ό,τι δηλαδή έχει μέσα και η ταινία του Τιτάνα Quentin Tarantino. Η τιμή λοιπόν που αναγράφεται πάνω στο εξώφυλλο είναι μια αναφορά στα φθηνά περιοδικά Pulp, όπως σας είπα, αλλά είναι και ένα υποσυνείδητο μήνυμα πως αυτό που θα δεις, αυτή η ταινία που θα δεις, είναι μια φθηνή παραγωγή. Όπου εάν προσέξετε, αυτή η τιμή είναι μέσα σε έναν πορτοκαλί κύκλο που υποδηλώνει πως αυτό που θα δεις εδώ πέρα είναι κάτι ξεχωριστό και παιχνιδιάρικο. Το φθαρμένο χαρτί τώρα φυσικά ενισχύει την εικόνα ενός παλιού περιοδικού, αλλά επίσης υποδηλώνει πως το σενάριο που θα δεις σε αυτή την ταινία είναι ένα σενάριο βγαλμένο από τα παλιά.
ένα κλισέ σενάριο και όντως, παιδιά, αυτό ακριβώς είναι το Pulp Fiction. Είναι δηλαδή πολλές κλισέ ιστορίες οι οποίες είναι σκηνοθετημένες με πρωτοποριακό τρόπο. Και για το τέλος σας άφησα το καλό. Την Uma Thurman στα καλύτερά της. Η οποία αρχικά φοράει ψηλά τακούνια. Τα οποία ψηλά τακούνια είναι ένα σύμβολο δύναμης αλλά και επικινδυνότητας. Έχει αράξει πολύ άνετη, πράγμα που σημαίνει πως έχει το πάνω χέρι σε αυτή την ιστορία. Και είναι και ντυμένη και στα μαύρα. Κάτι που δηλώνει πως ο συγκεκριμένος χαρακτήρας είναι σε θέση ισχύως, γενικά το φυσάει το χρήμα. Και κοιτάζει κιόλας και με την άκρη του ματιού το φακό, κάτι που υποδηλώνει πως ο στόχος, ο σκοπός μάλλον του συγκεκριμένου χαρακτήρα στην ταινία είναι να αποπλανήσει κάποιον. Εννοείται πως διαβάζει ένα περιοδικό pulp και στη μέση και λίγο προς τα κάτω έχει σε περίοπτη θέση ένα όπλο. Κάτι που δηλώνει έντονα πως η ιστορία που θα δεις έχει να κάνει με εγκληματικότητα. Και αυτό ήταν, παιδιά. Είδατε πόσο απλά και όμορφα μπορείς να βγάλεις όλο το ζουμί της ταινίας και να μην έχεις δει κανένα απολύτως τρέιλερ. Βέβαια, οι νέες ταινίες και σε αυτό το τομέα φαίνονται να τα κάνουν λίγο τσαπατσούλικα τα πράγματα, να τα κάνουν λίγο μαντάρα, σαν να βαριούνται λίγο τεμπέλικες δηλαδή αφίσες, καθώς φαίνονται οι περισσότερες να είναι βγαλμένες από γραμμή παραγωγής και να μην κάνουν τη δουλειά τους σωστά. Όμως, παιδιά, μία αφίσα που κάνει σωστά τη δουλειά της, να ξέρετε πως σου δείχνει κανονικότατα όλο το κόνσεπτ μίας ταινίας. Εάν λοιπόν σας άρεσε αυτό το κόνσεπτ, γράψτε μου το κάτω στα σχόλια για να αναλύσουμε και άλλες αφίσες άλλων ταινιών και αν έχετε και καμιά ειδική παραγγελιά, ρίχτε τη, ρε. Εγώ ήμουν ο Θωμάς. Εάν θέλεις να βλέπεις περισσότερο τη φάτσα μου, μπορείς να τη βλέπεις και στο Instagram και στο TikTok. Ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες ως το τέλος αυτού του βίντεο. Εάν σου άρεσε, ξέρεις τι να κάνεις. Και για να μην χάσεις τα επόμενα, πάτσε το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι για να μην κάνεις καμία ειδοποίηση για τις επόμενες βιντεάρες που θα έρθουν. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, να βλέπετε ταινίες και σειρές, αλλά πάνω απ' όλα να περνάτε όλοι σούπερ.